έλα εντάξει, τι σκέφτεσαι τώρα έτσι, πάμε μια βόλτα, θα περάσει κι αυτό. Αυτό, αλλά δεν αρκεί να σου πω, έλα εντάξει, πάμε μια βόλτα. Είναι ότι στη βόλτα που θα σου πω να πάμε, να σου δείξω με τον τρόπο μου να καταλάβεις ότι ακόμα και αν αυτή η βόλτα δεν εξελιχθεί έτσι όπως το είχα στο μυαλό μου, δεν έγινε κάτι. Το παλαιώνει όπως κάθε παιδί. Χρειάζεται να ξέρει πως ακόμα και αν ανέβει ή ακόμα και αν κάτι πάει λάθος, ότι το νήμα της αγάπης δεν κόβεται. Ότι μπορεί να απομακρυνθεί, μπορεί κάτι να πάει στραβά, αλλά ποτέ να μην φεύγει. Αυτή λοιπόν η αίσθηση της ασφάλειας είναι που επιτρέπει στον φόβο να υποχωρήσει. Και τότε φυσικά, όπως καταλαβαίνεις, το πέταγμα έρχεται από μόνο. Τώρα με πας και στην επόμενη έννοια, την έννοια του μαζί, που επίσης φωτίζεις μέσα στο παραμύθι. Και μέσα σε αυτό το μαζί, που είναι μια τόσο μικρή λέξη, αλλά με τόσο μεγάλο νόημα αυτό το μαζί, ο φόβος μικραίνει. Γιατί όταν είμαστε μαζί, δεν χρειάζεται να είμαστε γενναίοι, αρκεί να είμαστε μαζί. Αρκεί να είμαστε μαζί. Ακριβώς.